η αρπαγή της γυναικός του Ακρίτη. Ως έτρωγα κι ως έπινα σε μαρμαρένια τάβλα, ο μαύρος μου χυμήτρησε και το σπαθί μου εράει. Και μένα ο νους μου το έβαλε, παντρεύουν την καλή μου. Με κάποιον άλλο τη βλογούν και εκείνη δεν τον θέλει. Παντρευαραβωνιάζουν την και μένα μας το χούνε. Περνώ και πάω στους μαύρους μου, τους 75. Μαύροι μου, ακριβοτάγιστοι και μοσκαναθρεμένοι, ποιος είναι αψής και ομίγωρος να τον καβαλικέψω, να στράψει στην Ανατολή και να βρεθεί στη Δύση. Οι μαύροι μου όσοι τ' άκουσαν, όλοι βουβοί απόμειναν. Κι όσες φοράδες τ' άκουσαν, έριξαν τα πουλάρια και ένας γρίβας, παλιόγρίβας, σαρανταπληγιασμένος, κίνος απολογήθηκε, γυρίζει και μου λέει: «Εγώ είμαι αψής και ογλίγορος και πάγω όθε και είναι. Όπου είναι γάμος και χαρά, πάνε τα νιά μου λάρια. Όπου είναι πόλεμος φρικτός, παίρνουν εμέ το γέρο. Εγώ είμαι γέρος κι άχαρος, ταξίδια δε μου πρέπουν, μα για χατήρι της κυράς να μακροταξιδέψω, όπου μακριβοτάγιζε στο γύρο της ποδιάς της και όπου μακριβοπότησε στη χούφτα του κεριού της. Ονδέσε το κεφάλι σου με δυο με τρία μαντήλια και σφίξε τη μεσούλα σου με δυο με τρία ζουνάρια, να μη σε φάει η βουή και ντραλιστείς και πέσεις, και μη σε πάρει η κουρτεσιά και βάλεις φτερνιστήρι. Και θυμηθώ την νιώτη μου και κάμω σαν μπουλάρι και σπείρω τα μυαλούδια σου σε νιά από δυο χωράφι». Στρώνει γοργά το μαύρο του, γοργά καβαλικεύει. Δίνει βιτσιά του μαύρου του και πάει 40 μίλια και ματαδευτερώνει του και πάει 45. Στη στράτανο που πήγαινε, το πιόνε παρακάλλει: «Θεέ μου, να βρω το γύρι μου στα μπέλη να κλαδεύει». Σαν χριστιανός που το έλεγε, σαν Άγιος εξακούστη, και απάντησε τον κύρι του που κλάδευε στα μπέλη: «Καλώς τα κάνεις, γέροντα. Το τίνος είναι το αμπέλι. Της ερημιάς, της σκοτεινιάς, του γιού μου του φευγάτου. Σήμερα της καλίτσας του της δίνουν άλλον άντρα. Εψές επήραν τα πρικιά και σήμερα την ύφη. Παρακαλώ σε, γέροντα, αλήθεια να με δώσεις. Τάχα θα φτάσω στη χαρά, θα φτάσω και στο γάμο. Αν έχεις μαύρο γλίγορο, στο σπίτι τους προφτάνεις, κι αν είναι οκνός ο μαύρος σου, στην εκκλησιά τους βρίσκεις». Δίνει η βιτσιά του μαύρου του και πάει 40 μίλια και ματαδευτερώνει του και πάει 45. Στη στράτανο που πήγαινε, τον φιώνε παρακάλλει: «Θεέ μου, να βρω τη μάνα μου, στον κήπο να ποτίζει». Σαν χριστιανός που το έλεγε, σαν Άγιος εξακούστη,
και βρήκε τη μανούλα του που πότιζε τον κήπο. «Ώρα καλή», γερόντισε, «το τίνος είναι ο κήπος». «Της ερημιάς, της σκοτεινιάς, του γιού μου, του φευγάτου, που σήμερα η γυναίκα του θα πάρει άλλον άντρα. Εψες, επήραν τα πρικιά και σήμερα την νύφη. Πες μου, να ζήσεις, γερόντισε, φτάνω κι εγώ στο γάμο. Αν έχεις μαύρο γλίγορο, στο σπίτι τους προφτάνεις, κι αν είναι ο κνός ο μαύρος σου, στην εκκλησιά τους βρίσκεις». Δίνει του μαύρο του βιτσιά, στη χώρα κατεβαίνει. Εκεί σημά, εκεί κοντά στο σπίτι του να φτάσει. Ο μαύρος του γλιμήτευσε, η κόρη αναστενάζει. «Τι έχεις, κόρη μου, και θλίβεσαι και βάρια αναστενάζεις? Τα ρούχα σου δεν είναι καλά ή τα φλωριά σου λίγα? Φωτιά να κάψει τα ρούχα σου και λάβρα τα φλωριά σου. Και ο μαύρος που χλιμήτρησε σαν του καλού μου μοιάζει. Αν είναι ο πρώτος άντρας σου, να βγω να τον σκοτώσω». «Δεν είναι ο πρώτος άντρας μου να βγεις να τον σκοτώσεις. Μόνο είναι ο πρώτος μου αδερφός που φέρνει τα πρικιά μου. Αν είναι ο πρώτος σου αδερφός, έβγα να τον κεράσεις». Χρυσό ποτήρι να άρπαξε να βγει να τον κεράσει. «Δεξά μου στέκα λιγερή, ζερβά μου παίρνε κόρη». Το μαύρο του χαμήλωσε και η κόρη απάνω ευρέθη. Βγάλει το χρυσό σπαθί και τ' αργυρό μαχαίρι. Δίνει του μαύρου του βιτσιά και πήρε 1000 μίλια. Μη δε το μαύρον είδανε, μήτε τον κορνιαχτό του. Όπου είχε μαύρο γλίγορο, μήτε τον κορνιαχτό του. Κι όπου είχε μαύρο κοινοκνός, μηδέ τον κορνιαχτό του.